πλάτη σου είναι. Άμα είσαι πλάτη, δεν είσαι τσέπης. Πλάτη σου είναι. Όπως σταυρός, τα όλα τα χωτά. Ένα χρόνο τώρα. Τετράδες αγάματα. Τάμα, έχεις κάνει τάμα. Έχεις κάνει τάμα. Αυτό είναι εξαστερία από αυτό. Τι λεφτά είναι. Εσύ Βαβή, άσε, να χαρείς. Λεφτά σου είπα και μου το πήρες αμέσως. Δεν πρέπει να τσεκάτα, είναι λεφτά με ένα καρτία. Μπορεί να καρτεί να πάρεις κάτι λεφτά. Το πήρες το αυτό. Έτσι αυτό στο σπίτι. Το επίδομα το πήραμε. Μετανιωμένο. Γονιπετής. Ορίστε. Να βλητάνε. Να. Έλα δεν είναι. Αυτό δεν είναι. Αυτό Κοίτα εδώ τι ζητιάνει. άλλο εδώ. Κοίτα εδώ το άλλο. Αυτή η δρόμη είναι. Εδώ έχει μία ολόκληρη πάπια που γαλάει. Έχεις Στέφανα και πετυχημένη. Εντάξει. Είναι για το μάτι. Έφυγες μαγιά του πάνω. Έχει μια καρδιά. Έχεις παράσει, βλέπεις. Λεφτά πετάει αριστερά δεξιά. Καλά. Θέλω και εγώ καφέ. Δεν είναι η ώρα τώρα που βάλετε. Στρώχνετε με τα πόδια σου τον δρόμο που ανοίγει. Και αυτά από πάνω τι είναι λόγια. Αυτά είναι λόγια. Και πανηγύρια. Και έχει και Στέφανα κάτω-κάτω. Μετά από Είναι πολύ. έχει στεναχώρια η κοπέλα τώρα. Τα τελευταία 4 χρόνια. Μου λέει τώρα, καθαρίζει τα τελευταία 4 χρόνια. Καθαρίζει φέτο, κυρία Χρυσάντη. Εξαιρετικό. Έχεις καθαρό. Πόσα μαγαζιά βγαίνουν, κυρία? 5. 5. Έλα. Μεγάλα. Δικά της 5. 5 και μεγάλα, πάνω. Δικά της 5. Τα βάζω όλα. Κάπου έχουμε χάσει το πέρα το μέτρο. Σιωπή παρακαλώ. Σας παρακαλώ για το δικό μου φλιτζάνι μιλάμε, έτσι. Μη θυμώσω τώρα. Λοιπόν, βλέπε Νίκο, φιτζάνι. Σουλτάνα. Με 5 μαγαζιά. Μη σου βγει το μάτι. Περίμενε, έρχομαι. Σιγά. Πώς το λέγα αυτό το Μπορεί να φίλο είναι σου. 5 διπλά. Αυτός πάνε για τα. Ένα πουλί.